Δεν βλέπω τίποτα. Πεθανάεις. Όχι ακόμα. Έχω μια ουρά στο κεφάλι. Από τότε που άρχισα τα ναρκωτικά. Και μετά να μας πιάσει η αστυνομία. Κάπως έτσι πεθαίνω! Ω, νάτος ο παρκουράς. Άσε με! Είναι γενικά μόνο η ουρά μου. Όρατες. Καψαρίδα, γεια. Άστο να ψοφείς εκεί. Μπαίνω, διέξοδο. Κλειδώνεις πόρτες. Και κατσίκες, μανταρίνια. Εγώ που είμαι. Νάτος, νάτος! Εντάξει. Όλο εδώ ρε ηλίθιε. Και εσύ θα ρουφήξετε τα επέως. Πέρασες. Τραλαλαλαλαλαλα. Δικό μου. Εγώ το σκότωσα το τελευταίο. Γνωριμία, στρώτε Και play. άμα θέλετε κάνετε subscribe και like και report. Και spam share. Ναι. Και να το πείτε στους φίλους σας Και στο Facebook comment. και στους φίλους σας στο Facebook και να κάνετε like. Τη μάνα σας να το πείτε, μπορεί να το πω ο άλλος. Ναι. Ω, τι έκανε, και στον πατέρα σας. τι έκανε ο Κέρς η οικογένειά σας. Κάρς ρε ηλίθιε. Περιμένει. Κούρς, Κέρς, Κάρς. Αντίο. Και κάνει τσικουδιά.